And now, ladies and gentlemen, let me introduce you, Zotes. Ο λόγος για τον σύγχρονο μύδα του ευρωπαϊκού μπάσκετ Ζέλικο Ομπράντοβιτς, που έχει κατακτήσει 8 ευρωπαϊκά κύπελα ως παίκτης και προπονητής. Ο τεχνικός του Παναθηναϊκού είναι γεννημένος στις 9 Μαρτίου του 1960 στο Τσάστακ της Σερβίας. Πρωτού κρεμάσει τη φανέλα του, πρόλαβε και κατέκτησε ένα κύπελο Κόρατ το 89 με τη μεγάλη του αγάπη την Παρτιζάν Βελιγραδίου απέναντι στην Καντού. Στον πάγκο της αγαπημένης του ομάδας αρχίζει την προπονητική του καριέρα το καλοκαίρι του 91. Και τι ξεκίνημα, πέρα από κάθε προσδοκία. Χάρη σε ένα τρίποντο του Τζόρτζεβιτς, νικάει την Πανταλώνα με 71-70 και παίρνει το πρωταθλητριόν στην Κωνσταντινούπολη το 92, διαψεύδοντας όλους τους ειδήμονες. Για να δούμε ακόμα 4 δευτερόλεπτα το τρίποντο από τον Τζόρτζεβιτς. Το σκορ γίνεται 70-71. Το πέταγμα της μπάλας είναι έξω και η Παρτιζάν θα πάρει το κύπελο και θα διατηρήσει αυτή τη φοβερή παράδοση των Ιουγκοσλάβων. Από τότε αρχίζει η ανάβαση του Ζοτς, που κατακτά και δεύτερο πρωταθλητριόν με την Πανταλώνα στο Final Four του Τελαβίβ το 94, πάλι ως outsider. Με ένα τρίποντο του απίθανου Κορνίλιους Τόμψον. Αντίπαλός του, ο Ολυμπιακός του Γιάννη Ιωαννίδη. Όχι. Η μπάλα είναι για τον Ολυμπιακό. Δεν πρόλαβε ο Τζοφρέσα. Ο χρόνος δεν προχώρησε. Τόμις, πάσπαλι. Πρέπει να μπει. Star play. Όχι. Ο Ολυμπιακός κάνει το κύπελο πρωταθλητριών. Η Πανταλώνα είναι πρωταθλήτρια Ευρώπης. Ένα χρόνο αργότερα, το 95 στη Σαραγώσα, βρίσκει πάλι τους ερυθρόλευκους στο δρόμο του. Τώρα προπονεί τη Ρεάλ Μαδρίτης με Σαμπόνις και Αρλάουκο στη σύνθεσή της. Νίκη με 73-61. Ο Λάσα 4 δευτερόλεπτα. Ο Καργκόρ θα καρφώσει και ο τελικός θα τελειώσει με νικήτρια την Ρεάλ Μαδρίτης με 73-61. Στον πάγκο της βασίλισσας της Ευρώπης Ρεάλ μένει μέχρι το 97. Στην τελευταία του χρονιά κερδίζει και το Σαπόρτα, το παλιό κυπελούχον δηλαδή, στην Κύπρο, με αντίπολο την Βερόνα του Αντρέα Ματσόν. Άνετη επικράτηση με 78-64. Έχει ήδη μετακομίσει στην Ιταλία, στον πάγκο της Μπένετον, και το 99 θα προσθέσει ένα ακόμα Σαπόρτα στη συλλογή του, με αντίπολο την Βαλένθια της Σαραγώσα. Το καλοκαίρι εκείνης της χρονιάς προσλαμβάνεται από τον Παναθηναϊκό και αμέσως τον οδηγεί στην κορυφή της Ευρώπης. Final Four 2000 στο Νεόπτη στο κλειστό της Πηλαίας στη Θεσσαλονίκη και το τριφύλι θα κερδίσει την Μακάμπι με 73-67. Μεγάλος πρωταγωνιστής ο Ισραηλινός Όντετ Κάτας και οι πράσινοι σηκώνουν τη δεύτερη ευρωπαϊκή κούπα της ιστορίας του. Το 2002 στην Πολόνια ο Ομπράντοβιτς με τον Παναθηναϊκό ήταν τέταρτο φαβορί στα χαρτιά. Στο γήπεδο όμως τα προγνωστικά διαψεύστηκαν. Με ρεσιτάλ κοουτσαρίσματος από το Ζοτς, Κόμπρα τον χαρακτήρισε ο αντίπαλός του στον τελικό Έτορε Μεσίνια και τη βοήθεια κυρίως των Μποντίρογκα, Παπαδόπουλου και Κουτουλάη, οι πράσινοι θα πάρουν επάξια το τρόπαιο απέναντι στην υποδέσποινα Κίντερ με 89-83. Αν μη τι άλλο λοιπόν, εντυπωσιακή συγκομιδή με 7 ευρωπαϊκά κύπελα στα πρώτα 10 χρόνια της προπονητικής του καριέρας, για να προτιμάτε 5 πρωταθλητριών με 4 διαφορετικές ομάδες.